Ο κύριος Μπορούσας είναι εδώ. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Γεια σας. Υπάρχει λόγος σημαντικός, διότι είναι ο Movember. Ναι. Που σημαίνει είναι ο μήνας που είναι αφιερωμένος στην ευαισθητοποίηση για την υγεία των ανδρών. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό του λογότυπο, είναι Movember. Ακριβώς. Ξεκίνησε από την Αυστραλία, να πούμε στους τηλεθεατές μας, πριν 20 χρόνια, από μια παρέα ανδρών. Από εκεί ξεκίνησε. Και τι κάνουν οι άνδρες σε παγκόσμιο επίπεδο, έτσι, αυτή η ευαισθητοποίηση? Δεν ξυρίζονται αυτό το μήνα. Αφήνουν ή μουστάκι, δεν ξυρίζονται, κύριε Μπορούσα. Δεν το κάνουν ακριβώς έτσι τσιγκελωτό, αλλά είναι πιο ωραίο σαν λόγο. Έτσι, είναι ωραίο το λογότυπο. Ναι, μια χαρά. Και είσαστε εδώ για να μας πείτε καταρχήν, νομίζω ότι λίγο δεν ενδιαφέρονται τόσο πολύ για την υγεία τους οι άνδρες, ίσως. Δεν είναι τόσο ευαισθητοποιημένοι. Πλέον ενδιαφέρονται. Πλέον ενδιαφέρονται. Αλλά όλα αυτά έχουν βοηθήσει σε αυτό. Μαζί και η ενημέρωση από τα μίντια. Σωστό. Και λίγο η ενημέρωση γενικότερα και από το κύκλο τους. Η παρακίνηση, έτσι. Ναι. Και από εμάς τις γυναίκες. Να δούμε τι μπορεί να περιλαμβάνει το ανδρολογικό check-up, γιατί υπάρχει συγκεκριμένο check-up που πρέπει να κάνουν οι άνδρες και συγκεκριμένες εξετάσεις για την υγεία τους. Οι ελάχιστες. Οι ελάχιστες, ναι, έχετε δίκιο. Αυτές οι συστάσεις είναι για άνδρες άνω των 35, γιατί, κύριε Μπορούσα? Κάποιες από αυτές που θα δούμε, όπως το PSA, ήταν παλαιότερα πάνω από τα 50, για άντρες άνω των 50. Σιγά σιγά, βλέποντας και περιστατικά που άρχισαν να έχουμε προβλήματα και σε μικρότερες ηλικίες, το κατεβάσαμε. Και βάζουμε μια ηλικία 35 για να περιλάβουμε μέσα και κάποιον έλεγχο της γονιμότητας, του σπέρματος, γιατί μετά τα 40 αυτό ίσως να έχουμε χάσει λίγο το τρένο. Οπότε καλό είναι όταν κάποιος ψαχτεί, ας ξεκινήσει από τα 35 και αν δεν υπάρχει πρόβλημα, δεν είναι ανάγκη να κάνει κάθε έτος μέχρι τα 40, αλλά μετά να μπει σε μια διαδικασία ετήσιου check-up. Να υπάρχει ένα check-up αναφοράς. Γι' αυτό το λέτε εσείς. Να υπάρχει ένα αρχικό check-up στα 35, λένε λοιπόν οι ειδικές εξετάσεις αίματος. Που ανάμεσα σε αυτές τι μπορεί να είναι? Είναι η γνωστή σε όλους το PSA. Το PSA που μας είπατε. Πέρα από τις κλασικές εξετάσεις που κάνει ένας νεαρός, ένας οποιοσδήποτε άντρας, γενική αίματο, ζάχαρο, ουρέα, κρεατινίνη, τον τυπικό έλεγχο, το οποίο το κάνουν. Βάζουμε και το PSA. Βάζουμε και το PSA. Δεν είναι ανάγκη κάθε έτος από την ηλικία των 35, αλλά ενδεικτικά θα μας βοηθήσει ίσως σε κάποια παρακολούθηση κάποιας νόσου στο μέλλον. Στο μέλλον. Εξετάσεις ούρων. Πάμε. Εξετάσεις ούρων. Μια απλή εξέταση ούρων. Ναι. Εξετάσεις σπέρματος. Και αυτό το βάζετε στα 35 με τη λογική ότι θα χάσουν, μας είπατε. Μία άπαξ εξέταση καλό είναι, γιατί κάποιοι, πολύ περισσότεροι πλέον, θα δούνε κάποιες αλλοιώσεις του σπέρματος. Από τα 35. Ναι, πλέον είναι πολύ πιο πιθανό. Με τις συνθήκες διατροφής, το περιβάλλον. Γενικότερα βλέπουμε το σπέρμα να χαλάει πιο εύκολα πλέον από ό,τι παλαιότερα. Καλό είναι λοιπόν να έχουμε μια τιμή. Η ηλικία των 35 είναι μια ηλικία που ίσως είναι νωρίς για έναν άντρα στη σύγχρονη εποχή να θέλει να κάνει παιδιά, αλλά καλό είναι να δει αν όλα είναι καλά σε αυτή την περίοδο, με την έννοια ότι μπορούμε να βοηθήσουμε πολύ καλύτερα σε αυτή την ηλικία από το να περάσουμε την ηλικία των 40. Υπερηχογράφημα νεφρών, κίστεως και προστάτη και πάμε. Ακριβώς, και αυτό είναι καλό να γίνει άπαξ στην ηλικία των 35, αλλά από εκεί και πέρα, αν έχουμε πρόβλημα, παρακολουθείτε ανά έτος, αλλιώς διαμορφώνουμε το πρωτόκολλο παρακολούθησης. Εδώ θέλω να μου εξηγήσετε τρίπλεξ, όρχιον και πέους, πέρα από το PSA που μας είπατε και τα λοιπά και την εξέταση σπέρματος, πρέπει να γίνει και ένα τρίπλεξ. Είναι σαν υπερηχογράφημα, να το φανταστείτε. Το τρίπλεξ όρχιον βασικά. Το έχουμε δείξει στην εκπομπή. Το τρίπλεξ όρχιον βασικά μπορεί να γίνει όπως και το σπερμοδιάγραμμα άπαξ κάποια στιγμή, για να δει κανείς αν έχει κάποιο πρόβλημα, όπως η κυροστοκύλη, που είναι συχνό πρόβλημα στους άρενες και μπορεί να επηρεάσει το σπέρμα. Το τρίπλεξ πέος μόνο σε κάποιους που υπάρχει ιστορικό ή που έχουν αρχίσει κάποια συμπτώματα. Ωραία. Και κλινική εξέταση από ουρολόγο, ανδρολόγο. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη 3D κάρτα εννοώ. Και θέλω να δούμε, γιατί εσείς υπάρχουν πάρα πολλά συνέδρια που γίνονται τώρα αυτή την εποχή, σωστά? Πάντοτε, σε σχέση με τις εξελίξεις στην αναγεννητική ιατρική, διότι στα πλαίσια του Movember καλό είναι και ο άνδρας γενικότερα να προσέξει τη σεξουαλική του υγεία. Ναι, συνήθως όταν μιλάμε για check-up και πρόληψη, εννοούμε τις βαριές νόσους, τα νοσήματα, τις κακοήθειες, που όντως έχουν μια προτεραιότητα.
Αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε, τελειώνοντας μάλιστα και ο μήνας, ότι δεν είναι μόνο η πρόληψη των βαρέων νοσημάτων, των κακοηθειών, των καταστάσεων που άμεσα πλήττουν την υγεία μας. Θα δούμε και άλλα πράγματα. Αλλά καλό είναι και η βελτίωση της ποιότητας ζωής μας και καλό είναι να κάνουμε κάποια πρόληψη και σε αυτό το κομμάτι. Θέλω να προλάβουμε να δούμε τις εξελίξεις. Έτσι όπως μας τις φέρνετε εσείς από τα συνέδρια που συμμετείχατε, που είναι πάρα πολλά αυτή την εποχή. Λοιπόν, τις εξελίξεις στην κάρτα παρακαλώ και μετά τις φωτογραφίες. Στις εξελίξεις λοιπόν στην αναγεννητική ιατρική, τα τελευταία χρόνια το μεγάλο βήμα που έχει γίνει είναι ότι αντιμετωπίζεται η αιτία και όχι το σύμπτωμα, κύριε Μπορούσα. Ναι. Και πέρα από τις γονιδιακές θεραπείες που αφορούν άλλα νοσήματα κυρίως, έχουμε πλέον τη χρήση των βλαστικών κυτάρων, του PRP, που είναι πολύ γνωστό σε πολλές ειδικότητες. Τα έχουμε πει στην εκπομπή αυτά. Ναι. Αυτές τις θεραπείες, επειδή ουσιαστικά ακόμα τρέχουν κλινικές μελέτες, υπάρχουν debates, τι κάνουν, ποιο είναι καλύτερο PRP, πώς γίνονται τα βλαστικά κύτταρα, ποιο είναι νόμιμο, ποιο δεν είναι. Όλα αυτά το μακραίνουν λίγο την περίοδο επισημοποίησης αυτών των θεραπείων και διαρκώς γίνονται καινούρια πρωτόκολλα τα οποία θεωρούμε ότι είναι καλύτερα από τα προηγούμενα. Γι' αυτό και καθυστερεί αυτή η ιστορία. Τι πετυχαίνουμε λοιπόν τώρα εσείς οι ειδικοί επιστήμονες? Αναγέννηση θητικού ιστού. Συνδυαστικά πρωτόκολλα εννοούμε το PRP και τα κρουστικά κύματα που τα έχουμε παρουσιάσει. Για τη στήση και για την νόσοπεϊρονή. Αύξηση ενδείξεων θεραπείων που γίνεται μέσω της Ευρωπαϊκής Ουρολογικής. Ναι, όταν κάποιο πλέον σχήμα, πρωτόκολλο, είτε πρόληψη θεραπείας, δούμε ότι έχει πραγματικά όφελος και ένα πολύ μεγάλο ποσοστό μπαίνει στα guidelines της Ευρωπαϊκής Ουρολογικής Εταιρείας και πλέον είναι πιο επίσημη ως θεραπεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μπορούσα, να είσαστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να εξεταστούν και οι άντρες. Λοιπόν, είναι ευκαιρία αυτός ο μήνας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.